Είναι από το Μοσχαράκι. Αυτός είναι ο αδερφός μου Γιώργος Παπανδρέου. Αυτή που είναι μου κορίτσα. Και αυτός ο φάγκρας ο γονούξ. Πάει από το Μοσχαράκι με ονομάζουνε. Μπραντιματικές πανακόπιτες. Οι τηγανίτες. Είναι μια ευχαρίστη ημέρα στο παιδί της Πέπας στο γουρουνάκι. Το Μοσχαράκι είπαμε ρε. Παιδιά, θέλω να φτιάξω τηγανίτες, θα με βοηθήσετε? Όχι. Εγώ την προηγούμενη... Εγώ απλά θα σου πάω το αυγά στο κεφάλι σου. Γινόσαρος. Την προηγούμενη φορά που πήγανε να κάνουν τηγανίτες, έχεις ένα σκυλί από το ταβάνι. Τι λες, μη λες βλακίες. Δεν ξέρω ποιο λέει βλακίες. Λοιπόν, θα δούμε ποιος λέει βλακίες. Άμα ξαναρχίσει ένα σκυλί από το ταβάνι... Εμείς πάλι θα σπάμε τα κολλιά μας με τα αυγά. Ωραία, ελάτε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Ρίχνουμε αυτές τις... Το μπουρέ της πατάτας θα να πεις, γιατί δεν τον νοιάζει. Ρίχνουμε και αυτό το κακάκι. Λόγω τεχνικών δυσκολιών θα πρέπει να ακούσετε μια σκηνή από τη δικαίωση. Χωρίς λόγο. Ορίστε. Είμαι σε πολύ χειρότερη θέση από ότι εσύ. Είμαι σκλάβα σου. Και παρόλα αυτά νιώθεις ζήλια. Ναι, πολύ ενδιαφέρουσα θεωρία. Για συνέχισε. Προσπάθησες να κάνεις τι, να με αποκτηνώσεις. Να με κάνεις να τα χάσω όλα, να γίνω σαν τα μούτρα σου. Αλλά δεν τα κατάφερες. Σε βασανίζει μπορώ και νιώθω πόνο, αγάπη. Συναισθήματα που έχεις ξεχάσει εδώ και πάρα πολύ καιρό ότι υπάρχουν. Εγώ μπορώ και κλαίω. Μπορώ και υποφέρω. Ενώ εσύ, τίποτα. Όχι βέβαια, γιατί μέσα σου τι υπάρχει. Κενό. Επιλογή μου. Εγώ δεν θέλω να με παρασύρουν τα πάθη μου. Καλά, εσύ δεν νοιάζεσαι για τους γονείς σου. Ευτυχώς είχα την τύχη να. Και τώρα επανέρχομαι στην φυσιολογική ροή του προγράμματος. Θες να χάσω τα πάντα. Γελάμε χωρίς λόγο όπως πάντα. Ωραία, έτοιμη είναι η τηγανίτα. Ποιος θέλει να την πάει? Εγώ. Γιατί έχω προτεραιότητα. Το πιο μικρός. Άκουσα ότι ήταν σιρόπι σοκολάτας γκλουκ γκλουκ γκλουκ. Λείπει λίγη ζάχαρη. Και τότε μόνο θα κάνω. Αυτή θα είναι καλύτερη. Σε νοιάζει ο εαυτός σου. Ο μοναδικός και πραγματικός μας φίλος είναι ο εαυτός μας. Εγώ δεν θα φάω ηλίθεια. Τι σε πληρώνω. Έλα, πάρε, έχει περισσότερη ζάχαρη. Σκότωσέ με. Πάρε και κέτσαπ. Έβαλε σαλάτα για κέτσαπ. Αντί για ζάχαρη θέλω να πω. Άχρηστη μου γύρισα. Αυτή δεν είναι. Αυτό θα ήταν πολύ εύκολο. Δεν είναι. Λοιπόν, εμένα θα με δώσεις ηλίθεια. Έλα, όχι, αυτή είναι για μένα. Θα απολαύσουμε και οι δυο αυτό το ταξίδι. Σε πόσο. Παίρνω και κέτσαπ και το χοπ. Και ελπίζω να βάλει ζάχαρη. Τώρα δεν έχει για σένα. Τώρα τι θα κάνουμε. Ναι, θα κάνεις εσύ δικιά σου. Τώρα θα γίνεις όλο και κάνεις σκυλί από το ταβάνι. Ένα, δύο, τρία. Τα κουπρόσκυλα της γειτονιάς γαμώ το. Με στα ανιά μου γαμώ. Όχι, το σκυλί μαγνήτησε με τον κόλλο τη γαλέτα. Άντε πάλι αυτό το σκυλί. Αγαπητοί όλοι σας, θα τα σπάσω όλα. Κολόσκυλο. Δεν τη φτάνει με τίποτα χοντρέ. Έλα την πάμε μέσα παιδιά. Απλώς με τη φιλοζωική. Να την πάρω και εδώ με το χοντρό. Εδώ η πέρα είναι τώρα πολύ το κρεβάτι σας. Η βοηθάρα κάνει καλό σεξ. Εγώ επειδή ζούμε και να κάνουμε σεξ. Ναι, ελάτε παιδιά. 1, 2, 3. Σεισμό, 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 σεισμό. Έλα σκυλί, έλα σκυλί. Συνεχεία με τις βλακίες. Η τηγανίτα κουνιέται. Γαμώ τη μάνα σας! Παρόλα να την πάρει το σκυλί. Έλα δεν σκύλει και κέτσαπ. Όχι! Να βλέπω θέλω! Θα πάρε. Ξέρω, είστε τόσο καλή οικογένεια, κοροϊδεύετε τον καημένο τον άνθρωπο. Πες έχει αλάτι. Δύο ζάχαρη. Είναι τόσο όχι καλή. Είσαι τα μαγεία!